Μετά τον θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, η οικουμένη βυθίστηκε σε χάος. Οι διάδοχοι του ένδοξου στρατηλάτη επιδόθηκαν σε ασταμάτητες μάχες, καθένας διεκδικώντας ένα κομμάτι της απέραντης αυτοκρατορίας του. Ανάμεσά τους αναδύθηκε μία μορφή χαρισματική, ενιγματική και ασυγκράτητη. Ο Δημήτριος ο Πολιορκητής, γιος του Αντιγόνου του Μονόφθαλμου, στρατηγού του Αλεξάνδρου. Ήταν ένας άνθρωπος που γεννήθηκε για να κυριαρχεί, ένας στρατηγός που λάτρευε τη δόξα όσο και τη ζωή. Στο πρόσωπό του ενώθηκαν η μηχανική ευφυΐα, η πολεμική τόλμη, αλλά και η αδυναμία του για πολυτέλεια, επιδείξεις και απολαύσεις, στοιχεία που θα τον ανύψωναν στα ουράνια και θα τον καταδίκαζαν τελικά στην πτώση. Γεννήθηκε το 336 π.Χ. Από νεαρή ηλικία, ο Δημήτριος ακολούθησε τον πατέρα του σε εκστρατείες ανά την Ασία και το Αιγαίο. Ο πόλεμος υπήρξε το φυσικό του στοιχείο. Εκεί ξεδίπλωσε το ταλέντο του στις πολιορκίες, αποκτώντας γρήγορα το προσωνύμιο πολιορκητής. Με την εφευρετικότητα του μηχανικού επίμαχου, κατασκεύασε τις πιο επιβλητικές πολιορκητικές μηχανές της εποχής, πελώριες ελέπολεις, καταπέλτες και πλωτές πλατφόρμες που προκαλούσαν δέος και τρόμο. Η πιο διάσημη του εκστρατεία υπήρξε η πολιορκία της Ρόδου το 305 π.Χ., όπου χρησιμοποίησε μηχανές τόσο εξελιγμένες ώστε ενέπνευσαν τους μεταγενέστερους μηχανικούς για αιώνες. Παρότι η εκστρατεία απέτυχε, η φήμη του Δημήτριου εκτοξεύτηκε. Ήταν πλέον ο στρατηγός που συνδύαζε τέχνη και πόλεμο. Ωστόσο, ο πόλεμος των διαδόχων ήταν αμήλικτος. Οι συμμαχίες άλλαζαν διαρκώς, οι προδοσίες ήταν καθημερινές και η φιλοδοξία κάθε ηγεμόνα δεν χωρούσε τους άλλους. Ο Δημήτριος, αν και τολμηρός, πολλές φορές υπερεκτίμησε τη δύναμή του, κάτι που θα φανεί τραγικά στη μάχη της Ιψού. Στην ελληνιστική εποχή, η δημοκρατία άρχισε να χάνει τη δύναμή της και τη θέση της πήρε η απόλυτη μοναρχία. Οι βασιλιάδες είχαν σχεδόν θεϊκή εξουσία, αφού πολλοί από αυτούς λατρεύονταν σαν θεοί. Οι Αθηναίοι, όπως και άλλες πόλεις, προσπαθούσαν με κάθε τρόπο να κερδίσουν την εύνοια των ηγεμόνων τους, συχνά φτάνοντας σε υπερβολές και κολακίες. Αυτό δείχνει πόσο είχε αλλάξει η πολιτική και η κοινωνική ζωή. Από τη συμμετοχή και την ελευθερία, πέρασε σε ένα πιο συγκεντρωτικό σύστημα, όπου όλα περιστρέφονταν γύρω από τον βασιλιά. Η αλλαγή αυτή επηρεάστηκε σε μεγάλο βαθμό από τις ανατολικές αντιλήψεις, που είχαν περάσει στην Ελλάδα μέσα από τους διαδόχους του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Το 307 π.Χ. ο Δημήτριος έφτασε στην Αθήνα, απελευθερώνοντάς την από τις μακεδονικές φρουρές που είχε εγκαταστήσει η συμμαχία των άλλων διαδόχων. Οι Αθηναίοι, εξαντλημένοι από την πολιτική αστάθεια και γοητευμένοι από τη νεότητα και τη λάμψη του Μακεδόνα ηγεμόνα, τον υποδέχτηκαν ως Θεό σωτήρα. Προς τιμήν του θεσπίστηκαν εορτές, άσματα και αγώνες. Μια νέα φυλή ονομάστηκε Δημητριάς. Ο ίδιος εγκαταστάθηκε στον οπισθόδομο του Παρθενώνα, όχι ως ταπεινός προσκυνητής, αλλά ως φιλοξενούμενος της ίδιας της θεάς Αθηνάς, όπως τουλάχιστον ήθελε να πιστεύει. Εκεί, στον Παρθενώνα, ο Δημήτριος μεταμόρφωσε το ναό σε χώρο συμποσίων και λαμπερών γλεντιών. Οι πηγές μιλούν για νύχτες γεμάτες μουσική, ηνοποσία και όργια. Η αυλή του γέμισε με ποιητές, καλλιτέχνες και πολλές γυναίκες, εταίρες και πόρνες. Οι Αθηναίοι, από λατρεία ή φόβο, ανέχονταν τη βεβήλωση του ιερού του τόπου, τιμώντας και κολακεύοντας τον Δημήτριο με κάθε τρόπο. Αλλά όπως κάθε λατρεία που γεννιέται από υπερβολή, έτσι και αυτή θα κατέληγε σε απογοήτευση. Όταν η τύχη γύρισε την πλάτη του Δημητρίου σε μια εκστρατεία ανατολικά, η ίδια πόλη που τον είχε θεοποιήσει θα τον απαρνιόταν. Η μάχη της Ιψού το 301 π.Χ., γνωστή και ως μάχη των διαδόχων του Μεγάλου Αλεξάνδρου, υπήρξε το σημείο καμπής. Εκεί,
ο Δημήτριος και ο πατέρας του Αντίγονος ο Μονόφθαλμος αντιμετώπισαν τον συνασπισμό των άλλων διαδόχων, τον Σέλευκο, τον Λυσίμαχο, τον Πτολεμαίο και τον Κάσανδρο. Η μάχη ήταν κολοσιαία, δεκάδες χιλιάδες πεζοί, χιλιάδες ιππείς και εκατοντάδες ελέφαντες γέμισαν το πεδίο της Φρυγίας. Ο Δημήτριος, με το πάθος που τον διέκρινε, οδήγησε το ιππικό του με ορμή, αλλά στην ορμή αυτή κρυβόταν η καταστροφή. Απομακρύνθηκε υπερβολικά, αφήνοντας τη φάλαγγα του πατέρα του εκτεθειμένη. Οι εχθροί περικύκλωσαν τον Αντίγονο και το συνέτριψαν. Ο πατέρας έπεσε νεκρός και ο Δημήτριος, αν και επέζησε, έχασε ό,τι πολυτιμότερο είχε, τον σύμμαχο και το στήριγμά του. Μετά την Υψώ, ο Δημήτριος περιπλανήθηκε ανάμεσα σε νησιά και πόλεις, κυνηγημένος, αλλά πάντοτε υπερήφανος. Λίγο αργότερα, η τύχη, οι συνθήκες και οι αδιαμφισβήτητες ικανότητές του τον ευνόησαν και πάλι. Οι νικητές διάδοχοι της μάχης της Υψού άρχισαν να στρέφονται ο ένας κατά του άλλου. Έτσι εκμεταλλεύτηκε τις καταστάσεις και κατάφερε να στεφθεί βασιλιάς της Μακεδονίας το 294 π.Χ., συνεχίζοντας για λίγα χρόνια την επιρροή του. Οι στρατιώτες του όμως άρχισαν να γκρινιάζουν. Τους ενοχλούσε η πολυτέλεια και οι απολαύσεις του ηγεμόνα τους. Ο Δημήτριος βέβαια δεν ήταν άνθρωπος που μπορούσε να καθίσει φρόνημα. Πάντα σχεδίαζε κάτι πιο μεγάλο, πιο φιλόδοξο. Έτσι, κυνηγώντας τα νέα του όνειρα και τις μελλοντικές εκστρατείες του, αποφάσισε να αυξήσει τη φορολογία. Μόνο που αυτή η απόφαση έφερε δυσαρέσκεια, όχι μόνο στους στρατιώτες του, αλλά και στους ίδιους του τους ιππικόους. Σε μία ακόμη εκστρατεία στην Ασία, στην προσπάθειά του να πάρει πίσω τα εδάφη που είχε χάσει ο ίδιος και ο πατέρας του στην Υψώ, ο Δημήτριος τελικά περικυκλώθηκε από τον Σέλευκο τον Νικάτορα. Ύστερα από διαπραγματεύσεις, παραδόθηκε εχμάλωτος το 285 π.Χ. Ωστόσο, η μοίρα του δεν έμοιαζε με τον άλλον εχμαλώτων βασιλέων. Ο Σέλευκος, σε ένδειξη σεβασμού προς την πάλε ποτέ ισχυρή μορφή, του επέτρεψε να ζήσει μέσα σε χλειδί και ανέσεις. Εγκαταστάθηκε στα ανάκτορα της Συρίας, όπου, παρότι τυπικά εχμάλωτος, ο Δημήτριος απολάμβανε το κρασί, τη μουσική και τη συντροφιά αυλικών και πολλών γυναικών. Οι τελευταίες του μέρες κύλησαν μέσα σε κρεπάλες και απολαύσεις, σαν να ήθελε να αποδείξει πως ούτε η εχμαλωσία μπορούσε να δαμάσει τη φύση του. Όμως μετά από λίγο, λόγω της απραξίας και της άσωτης ζωής, πέθανε το 283 π.Χ., όχι στο πεδίο της μάχης, αλλά σε μια αίθουσα συμποσίου, περιβαλλόμενος από όσα αγάπησε περισσότερο: το κρασί, τη μουσική, τις γυναίκες και την ψευδαίσθηση της βασιλικής δόξας. Ο Δημήτριος ο Πολιορκητής υπήρξε μια από τις πιο αντιφατικές και συναρπαστικές μορφές της ελληνιστικής εποχής. Ήταν γενναίος πολεμιστής, τολμηρός στρατηγός και οξυδερκής μηχανικός του πολέμου. Άνθρωπος με φαντασία και πνεύμα δημιουργικό που μπορούσε να μετατρέπει το πεδίο της μάχης σε εργαστήρια εφευρέσεων. Ωστόσο, η ίδια αυτή φλόγα που τον οθούσε σε κατορθώματα συχνά τον οδηγούσε και στην υπερβολή. Παράτολμος, ρίσκαρε πολύ και δεν δίσταζε να κυνηγήσει το αδύνατο. Ήταν πιο ικανός στο να σχεδιάζει εκστρατείες παρά να τις φέρνει πάντα σε επιτυχή πέρας. Η φιλοδοξία του δεν γνώριζε όρια. Ήθελε να σταθεί αντάξιος του Μεγάλου Αλεξάνδρου, μα έμεινε για πάντα στη σκιά του. Στην προσωπική του ζωή υπήρξε λάτρης της πολυτέλειας και των απολαύσεων. Επιρρεπής στις κρεπάλες, γυναικάς αθεράπευτος, παντρεύτηκε πολλές φορές για πολιτικές συμμαχίες, αλλά η καρδιά του ανήκε πάντοτε στις ειδονές της στιγμής. Ήταν τελικά ένας ηγεμόνας που έζησε με πάθος, χωρίς μέτρο, ένας άνθρωπος που έλαμψε έντονα, αλλά για λίγο. Ο Δημήτριος ο Πολιορκητής δεν ήταν ήρωας ούτε τύραννος. Ήταν απλός άνθρωπος της εποχής του. Ένας βασιλιάς που τόλμησε να ονειρευτεί πέρα από τα μέτρα των ανθρώπων και πλήρωσε το τίμημα της ίδιας του της τόλμης.
Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο. Ακολουθήστε το Noctua Tales επίσης σε TikTok, Instagram και Facebook για περισσότερες ιστορίες.